Γεια σας. Ονομάζομαι Χρύσα Ποζίδο. Είμαι ηθοποιός και θα σας πω ένα μονόλογο. Τώρα ενώ θα ετοιμάζομαι, θα βάφομαι και θα ετοιμάζομαι. Έτσι θα κάνω ένα multitasking. Λοιπόν, αφού πιάσω τα μαλλιά μου για να μην τα λερώσω. Πού είναι αυτό το κοκαλάκι, να το. Μαζί με τα μαλλιά θα βγάλω και τα σκουλαρίκια μου. Έχει μείνει ένα κομμάτι φράτζαρ μπροστά. Ο μονόλογος που θα σας πω ονομάζεται «Όχι εγώ» και είναι του πολύ γνωστού Μπέκετ Σάμιουελ. Λοιπόν, έξω, μέσα σε αυτόν τον κόσμο, θα βάλουμε υδατική, σε αυτόν τον κόσμο μικρό ασήμαντο πραγματάκι, πριν την ώρα του, σε μια αναθεμπτή, κορίτσι, ναι, μικρό κοριτσάκι, μέσα σε αυτόν, απλώνουμε καλά την κρέμα, έξω, μέσα σε αυτόν πριν την ώρα της, αναθεματισμένη τρύπα την έλεγαν, δεν πειράζει, άγνωστων γονέων, δεν ξανακούστηκαν. Εκείνος άφαντος καπνός. Θα ήταν καλό να απλώναμε λίγο την κρέμα, γιατί δείχνει λίγο περίεργη στο πρόσωπό μου. Και στη μύτη μου έχω λίγο στο μάτι. Εκείνος λοιπόν άφαντος, ας βάλουμε λίγο κονσίλερ, καπνός. Βιαστικά κούμπασε το παντελόνι του, το ίδιο και εκείνη. 8 μήνες αργότερα. Σχεδόν πάνω στο λεπτό έτσι. Δίχως αγάπη, ανεύθυνα. Χωρίς αγάπη, φυσικό για ένα ανυπεράσπιστο παιδί στο σπίτι. Αυτό τι είναι? Primer. Το concealer. Το concealer. Φυσικό για ένα ανυπεράσπιστο παιδί στο σπίτι. Όχι. Πραγματικά ούτε για οποιονδήποτε λόγο, κανενός είδους αγάπη, μεγαλώνοντας έτσι. Σαν τυπική περίπτωση, δίχως τίποτα το σημαντικό, στα 60, όταν τι, 70, φτάνοντας στα 70, περιπλανόμενοι σε ένα λιβάδι, ψάχνοντας άσκοπα για κοπριές γελάδος να κάνει ένα βόλο. Λίγα βήματα και έπειτα στο πατενίζοντας το διάστημα. Μετά προχωρεί, λίγο ακόμα λίγο. Στοπ και ατενίζει ξανά, γυροφέρνοντας. Ας βάλουμε τώρα ένα, τι είναι αυτό, primer, δεν θυμάμαι τι είναι, που έχει και λίγο γυαλάδα. Όταν ξαφνικά, σιγά σιγά, όλα γύρω της έσβησαν. Όλα σε αυτό το πρώιμο πρωινό φως του Απρίλη. Και βρήκε τον εαυτό της μέσα. Τι! Ποιος? Όχι. Αυτή. Βρέθηκε στο σκοτάδι. Αν και όχι ακριβώς. Ανέστητη. Ανέστητη. Για να μπορεί να ακούει το βούισμα. Μη σκουιπώσεις. Για να μπορεί να ακούει το βούισμα. Έτσι το έλεγε στα αυτιά. Χριστέ μου, θα βάλουμε και σκιά. Και μια αχτίδα από φως ήρθε και έφυγε. Ήρθε και έφυγε έτσι όπως το φεγγάρι μπορούσε να στείλει, περνώντας μέσα και έξω από το σύννεφο. Όμως αδύναμη αισθανόταν. Αισθανόταν τόσο αδύναμη. Δεν γνώρισε. Σε ποια θέση βρισκόταν, φαντάσου. Σε ποια θέση βρισκόταν. Ήταν όρθια ή καθισμένη. Όμως το μυαλό, τι? Γονατιστή. Ναι, ήταν όρθια ή καθισμένη ή γονατιστή, όμως το μυαλό, τι? Ξαπλωμένη. Ναι, ήταν όρθια ή καθισμένη ή γονατιστή ή ξαπλωμένη. Αλλά το μυαλό ακίνητο. Ακίνητο. Τώρα θα βάλουμε ρούζ. Λίγο μπρόντζερ και μετά ρούζ. Για πρώτη σκέψη της ήταν πολύ μετά. Ξαφνική λάμψη.
μεγαλωμένη όπως ήταν να πιστεύει με τους άλλους απόκληρους σε έναν ευσπλαχνικό Θεό. Πρώτη σκέψη της ήταν, πολύ μετά, ξαφνική λάμψη, τιμωρήθηκε για τις αμαρτίες της, ένα μέρος από αυτές τότε. Πρόσθετη απόδειξη, αν ήταν απαραίτητη απόδειξη, άστραψε στο μυαλό της η μια μετά την άλλη, μετά απορρίφθηκε σαν ανόητη, πολύ μετά. Αυτή η σκέψη απορρίφθηκε. Όταν ξαφνικά συνειδητοποίησε, σιγά σιγά συνειδητοποίησε, δεν υπέφερε, φαντάσου, δεν υπέφερε, πραγματικά δεν μπορούσε να θυμηθεί αμέσως πότε είχε υποφέρει λιγότερο. Εκτός βεβαίως κι αν, αυτό τι είναι, αυτό το έβαλε στην αρχή. Το έβαλα στην αρχή, δεν το έβαλα. Μην βάλεις μάσκαρα, παρακαλώ. Εκτός βεβαίως αν ήταν γραφτό να υποφέρει. Έπρεπε να υποφέρει. Ακριβώς όπως εκείνη την παράξενη εποχή της ζωής της, όταν αποφάσισε να είναι ευχαριστημένη. Στην πραγματικότητα δεν ήταν καθόλου, ούτε στο ελάχιστο. Σε αυτή την περίπτωση βεβαίως, αυτή η αίσθηση της τιμωρίας για μια ή άλλη αμαρτία ή για ένα σώρο ή για κανέναν συγκεκριμένο λόγο, αυτή η αίσθηση της τιμωρίας που της πρωτοπαρουσιάστηκε, να βάλουμε και λίγο μολύβι για τα χείλια τώρα, μεγαλωμένη όπως ήταν να πιστεύει με τους άλλους άστεγους σε έναν ευσπλαχνικό πρώτα της παρουσιάστηκε, μετά απορρίφθηκε σαν ανόητη. Δεν ήταν ίσως και τόσο ανόητη, παρόλο και τα λοιπά όλα αυτά, μάταιοι συλλογισμοί. Ύστερα αυτή η άλλη, πολύ μετά, ξαφνική λάμψη. Δεν θυμάμαι τι λέω. Μην μου βάλεις μάσκαρα, σε παρακαλώ. Όχι μάσκαρα. Όχι μάσκαρα, θα μου κάνει το μάτι. Θα μείνει μόνο θελμή. Βάλει μέσα στη μάσκαρα. Όχι μάσκαρα. Είμαι ή δεν είμαι μια κούκλα? Θέλω να μου απαντήσετε. Είμαι ή δεν είμαι μια κούκλα?